Έως ότι δεν πάμε σε εκλογές, θα σας ξαναρωτήσω. Πολλοί λένε ότι πάμε σε εκλογές. Κρίνουν εξιδίων τα λότρια. Εσείς είστε κυβέρνηση, εσείς αποφασίζετε. Γι' αυτό σας λέω. Ότι κάποιοι θεωρούν ότι οι χθεσινές εξαγγελίες του Πρωθυπουργού εντάσσονται σε έναν εκλογικό σχεδιασμό. Νομίζω ότι είμαι βέβαιος ότι τα σενάρια αυτά δεν θα επιβεβαιωθούν. Διότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κανένας λόγος να δημιουργήσουμε μια κατάσταση αποσταθεροποίησης στην ελληνική οικονομία έτσι όπως θα ήθελε η Νέα Δημοκρατία. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι το σενάριο των εκλογών διακόπτει τη διαδικασία των διαπραγματεύσεων για τη δεύτερη αξιολόγηση, διακόπτει την πορεία για την ένταξη στο πρόγραμμα της ποσοτικής χαλάρωσης και οδηγεί κατευθείαν σε μια κατάσταση πλήρους αβεβαιότητας και αποσταθεροποίησης στην ελληνική οικονομία. Αν αυτό είναι αυτό το οποίο ζητά η Νέα Δημοκρατία, τότε το ζητά έχοντας το πίσω μέρος του μυαλού της ότι θέλει να εφαρμόσει ένα πάρα πολύ σκληρό πρόγραμμα λιτότητας, το λεγόμενο τέταρτο μνημόνιο. Οι εκλογές είναι ο σχεδιασμός του κυρίου Μητσοτάκη για να μπορέσει να εφαρμόσει το πρόγραμμα το οποίο έχει στο μυαλό του. Το τέταρτο μνημόνιο. Τι θα κάνετε μετά το 18. 18 τελειώνει το πρόγραμμα. Τι θα έχουμε μετά. Χώρια που μπαίνουμε σε μια φάση όπου θα εφαρμοστούν όλα αυτά που τα προηγούμενα μνημόνια φέραν στη ζωή μας και περιμένει ακόμη μεγαλύτερη φορολόγηση στους πολίτες. Εισφορές, φόροι, ακόμη και ο καφές διάβαζα σήμερα ότι είναι 25% πάνω θα πάρει στην τιμή του. Εσείς λοιπόν, τι πρόγραμμα έχετε για τη χώρα αυτή, αν λέτε ότι περιμένει σκληρή λιτότητα τη χώρα από την Δημοκρατία. Σας λέω με πολύ μεγάλη σαφήνεια ότι το 2017 έχουμε ένα στόχο για πρωτογενές πλεώνασμα 1,75%. Το προηγούμενο πρόγραμμα, το πρόγραμμα της συγκυβέρνησης Σαμαρά Βενιζέλου, προέβλεπε για το 2017 πρωτογενές πλεώνασμα 4,5%. Μιλάμε για μια διαφορά 2,5 δισεκατομμυρίων. Καταλαβαίνουμε βεβαίως ότι υπάρχει ένας μεγάλος δημοσιονομικός περιορισμός, ότι το 1,75% δεν είναι μικρό. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι η δημοσιονομική προσαρμογή την οποία πετύχαμε με την συμφωνία του Ιουλίου-Αυγούστου του 2015 είναι πολύ πιο ήπια από τη δημοσιονομική προσαρμογή την οποία απαιτούσε το προηγούμενο πρόγραμμα. Σύμφωνοι. Αλλά μετά το 18, όταν λήξει αυτό το πρόγραμμα, θα μπούμε σε ένα επόμενο. Είτε το πείτε μνημόνιο, είτε το πείτε ό,τι θέλετε. Θα πετυχαίνουμε πλεονάσματα της τάξης των 7 δισεκατομμυρίων, 3,5% και για πόσα χρόνια. Καταρχήν να σας πω ότι η συζήτηση για τα πλεονάσματα μετά το 2018 δεν έχει σε καμία περίπτωση κλείσει. Είδα και εγώ πάρα πολλές δημοσιογραφικές αναλύσεις αλλά και πολιτικές αναλύσεις οι οποίες διαστρεβλώνουν πλήρως την πραγματικότητα. Λένε ότι η Ελλάδα δέχθηκε πρωτογενές πλεονάσμα 3,5% για 10 έτη. Αυτό δεν προκύπτει από πουθενά. Δέχτηκε πίεση. Άλλο δέχτηκε πίεση, άλλο δέχτηκε να τι υπάρχει πλέον. Η αλήθεια, η Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή, αυτή τη στιγμή δεν έχει δεχθεί τίποτα. Όπως δεν έχει δεχθεί κανείς. Έχει δεχθεί καταρχάς το 3,5%. Μισό λεπτό. Ως πλεόνασμα. Σας λέω ότι μιλάμε για μία διαπραγμάτευση η οποία πάνω συνεχίζεται. Πάνω στο 3,5%. 3,5% μέχρι το 2018. Όχι, από το 2000, όχι. Ακούστε. Από το 2019 και μετά είναι ακόμα ανοιχτή η συζήτηση που συσχετίζει δύο ζητήματα. Το ύψος του πρωτογενούς πλεονάσματος και τα μεσοπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα μέτρα για το χρέος. Αυτό το οποίο επιδιώκουμε, αυτό το οποίο θέλουμε, είναι τη μείωση των πρωτογενών πλεονασμάτων μετά το 2019. Επομένως, αφήστε να δούμε πού θα κλείσει η διαδικασία των διαπραγματεύσεων, πού θα κλείσει, πού θα είναι το νέο σημείο ισορροπίας στο οποίο θα βρεθεί. Ούτως ή άλλως ξέρετε ότι η συζήτηση για το χρέος. Ο κύριος Μπαλάφας, υπουργός της κυβέρνησής σας, ο οποίος μου είπε ότι ενδεχομένως, αν πιεστούμε, το 3,5% να το δεχτούμε για ένα, δύο ή τρία χρόνια. Είναι εντελώς διαφορετική αυτή. Ενδεχόμενο αποδοχής μετά από πίεση. Είναι εντελώς διαφορετική αυτή η δήλωση από όλα όσα κυκλοφορούν, ότι δηλαδή έχουμε ήδη δεχθεί πρωτογενή πλεονάσματα ύψους 3,5% για 10 έτη. Ναι, η χώρα σας μπορεί να αντέξει μια τέτοια, συμφωνία. Σας λέω ότι εξαρτάται από πάρα πολλά πράγματα. Μην πηγαίνουμε με δεδομένο τίποτα. Αυτό το οποίο έχει σημασία αυτή τη στιγμή είναι να κλείσει η δεύτερη αξιολόγηση,
να μπορέσουμε εντός του πρώτου τριμήνου του 2017 να μπούμε στο πρόγραμμα ποσοτικής χαλάρωσης της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και στη συνέχεια να βγούμε δοκιμαστικά στις αγορές το 2017, να μπορέσουμε να βγούμε κανονικά στις αγορές το 2018, έτσι ώστε να τελειώνουμε με την επιτροπία, να τελειώνουμε με τα μνημόνια μετά τη λήξη του προγράμματος τον Αύγουστο του 2018. Αυτός είναι ο πολιτικός σχεδιασμός, δηλαδή αυτό κλείσετε, είναι το χρονοδιάγραμμα. Δηλαδή θα κλείσετε με έξοδο στην, με είσοδο μάλλον στις παροχές του Ντράγκη και με το σκηνικό που μου περιγράψατε, ή αλλιώς δεν θα κλείσετε τη συμφωνία αυτή? Πολλοί λένε ότι τον Ντράγκη θα τον δούμε με το κιάλι. Θα κάνουμε πολύ καιρό να τον δούμε. Πολλοί μπορούν να έχουν ευσεβείς πόθους. Εγώ σας λέω ποιος είναι ο πολιτικός σχεδιασμός της κυβέρνησης και στη βάση ποιου χρονοδιαγράμματος διαπραγματεύεται. Αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε, νομίζω ότι έχει αρκετούς, αν όχι τους περισσότερους, συμμάχους σε ολόκληρη την Ευρώπη. Είτε μιλάμε για τους ευρωπαϊκούς θεσμούς, είτε μιλάμε για κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επειδή πιέζομαι και για το χρόνο, θέλω να σας ρωτήσω λίγο με το προσφυγικό τι γίνεται, διότι πριν από λίγο μου είπαν ότι γράφει το πρώτο θέμα ότι έφτασαν περίπου 200-150, είναι σύμφωνα με το δικό μας ρεπορτάζ, Αφρικανοί με τρεις βάρκες μέσα σε τρεις ώρες στη Μυτιλίνη και με τις αλλαγές που έρχονται και βάσει τη συνθήκη του Λονδίνου, του Δουβλίνου που ακούσαμε χθες από τους Ευρωπαίους, ενδέχεται χώρα μας να πλημμυρίσει μετανάστες που θα τους κλειδώσουν εδώ και δεν ξέρουμε τι να κάνουμε στη συνέχεια. Δύο διαφορετικά ζητήματα. Σε ό,τι αφορά τη διαχείριση του προσφυγικού, το τελευταίο πράγμα το οποίο χρειάζεται είναι πανικός. Μετά την συμφωνία η οποία υπογράφτηκε μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας και την οποία η Ελλάδα εφαρμόζει, οι ροές έχουν σταθεροποιηθεί περίπου στα 100-120 άτομα την ημέρα. Επομένως, να δούμε αν επιβεβαιώνεται το ρεπορτάζ, να δούμε πόσοι ήταν οι μετανάστες οι οποίοι πέρασαν, αλλά το τελευταίο πράγμα το οποίο χρειάζεται για την διαχείριση της προσφυγικής κρίσης είναι ο πανικός. Το δεύτερο πράγμα που θέλω να σας πω είναι ότι η κατάσταση με την Τουρκία, με τις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας, πρέπει να ηρεμήσει. Πρέπει από όλες τις πλευρές να γίνει κατανοητό ότι η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας είναι απαραίτητη για την ανθρώπινη, την ανθρωπιστική διαχείριση της προσφυγικής κρίσης και πρέπει να στηριχθεί με κάθε τρόπο. Σε ό,τι αφορά τώρα τις εξελίξεις για το Δουβλίνο, για το Δουβλίνο 2, η εκτίμηση που κάνουμε και νομίζω ότι και ο αρμόδιος επίτροπος, ο κ. Αβραμόπουλος, χθες είπε ακριβώς τα ίδια πράγματα, είναι ότι αφενός επανερχόμαστε σε μια κανονικότητα, καθώς η Ελλάδα έχει καταφέρει να κάνει πολύ μεγάλες πρόοδους ό,τι αφορά την καταγραφή των προσφύγων. Ήταν κάτι το οποίο θα γινόταν αργά ή γρήγορα και δεν νομίζω ότι υπάρχει οποιοδήποτε κίνδυνος για να πραγματοποιηθεί αυτό το δραματικό σενάριο το οποίο περιγράψατε. Να κάνω μια μαντεψιά, να σας ρίξω μια ημερομηνία στο τραπέζι να μου πείτε αν θα έχουμε εκλογές στις 19 Φεβρουαρίου. Η απάντηση είναι άμεση, όχι, και εδώ θα είμαστε να το δούμε. Θα κάνετε εκλογές στο τέλος της θητείας της κυβέρνησης αυτής? Ο Πρωθυπουργός το έχει τονίσει πάρα πολλές φορές ότι η ελληνική κυβέρνηση είναι μία από τις λίγες κυβερνήσεις αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη που έχει ορίζοντα τριετίας. Αν οι Έλληνες βιώσουν και τα επόμενα χρόνια στη λιτότητα αυτή που μπαίνουμε και από την πρώτη του καινούριου χρόνου, τότε μπορεί να γυρίσετε πάλι στο ποσοστό που ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ πριν από τις τελευταίες εκλογές. Αυτό θα σημαίνει ότι ένας νέος άνθρωπος σε ηλικία, και όχι μόνο ο κ. Τσίπρας, θα έχει υπογράψει την πολιτική του καταδίκη. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι πήραμε μια πάρα πολύ δύσκολη απόφαση το καλοκαίρι του 2015. Μια πάρα πολύ δύσκολη απόφαση το καλοκαίρι του 2015. Αυτή την απόφαση την πήραμε έχοντας στο μυαλό μας ότι είναι ο μοναδικός δρόμος για να μην δημιουργήσουμε μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη για τις κοινωνικές ομάδες που θέλουμε να εκπροσωπούμε. Αυτή την συμφωνία εμείς την τηρούμε και θεωρούμε ότι παράγει προοπτική, παράγει έναν οδικό χάρτη για την έξοδο από την κρίση. Σας ευχαριστώ, κύριε Ζανακόπουλο, που ήσασταν εδώ. Στον Κώστα Καζακόπουλο να δούμε τα καταστήματα και πώς θα λειτουργήσουν.